Τάσος μαγειρεύει. Σήμερα ο παππούς μου θα μαγειρέψει μαγειρίτσα πασχαλιάτικη. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Πολλοί από εσάς μου ζητήσατε να σας κάνω παραδοσιακή μαγειρίτσα. Και επειδή και εμένα μου αρέσει πολύ η παραδοσιακή μαγειρίτσα, θα σας κάνω μία όπως τη θυμάμαι από τα χρόνια που ήμουν μικρός και μας την έφτιαχνε η μητέρα μου στο χωριό. Εδώ βλέπουμε μία αρνίτσια σκοταριά. Σε νερό που βράζει θα ρίξουμε μισή κουταλιά της σούπας σαλάτι χοντρό και θα ρίξουμε μέσα τη σκοταριά όπως είναι ολόκληρη, αφού την έχουμε πλύνει πολύ καλά. Μόλις αρχίζει και κοχλάζει θα τη βράσουμε για 10 λεπτά, το ξαφρίζουμε όσο μπορούμε, γιατί το ζωμό θα το χρησιμοποιήσουμε μετά. Μετά τα 10 λεπτά αφαιρούμε τη σκοταριά από την κατσαρόλα και την αφήνουμε να κρυώσει τελείως. Η σκοταριά ήταν 1 κιλό ακριβώς. Και εδώ βλέπετε τώρα και τα υπόλοιπα υλικά. Θα χρησιμοποιήσω ένα μέρος από το ζωμό που έβρασε μέσα η σκοταριά και έχω ελαιόλαδο από τη Σάμο, του φίλου του Άρη, βούτυρο, ένα ποτηράκι λευκό ξηρό κρασί, ένα ματσάκι κρεμμυδάκια, 2 ξερά κρεμμύδια, 2 λεμόνια, 3 αυγά, άνηθο και μαϊντανό και έχω 2 μαρουλάκια από τα οποία θα πάρω περίπου καμιά 15 φύλλα. Αλάτι και πιπέρι. Τέλος. Με αυτά λοιπόν θα κάνουμε μια φανταστική μαγειρίτσα. Εγώ δεν θα βάλω έντερα μέσα. Δεν τα προτιμώ τα έντερα στη μαγειρίτσα. Θα τα βάλουμε σε κάνα κοκορέτσικινα. Τώρα εσάς αν σας αρέσει να βάλετε μέσα και έντερα, να το κάνετε. Έτσι, αυτά γούστα είναι. Από το προηγούμενο πλάνο έλειπε το ρύζι. Σας το πρόσθεσα τώρα και αυτό. Θα ψιλοκόψουμε τα κρεμμύδια, τα φρέσκα κρεμμυδάκια. Το μαϊντανό, τον άνηθο. Το μαρούλι θα το χοντροκόψουμε, όχι όπως το κόβουμε ψηλό σαλάτα, γιατί θα χαθεί τελείως. Έτσι ούτως ή άλλως θα λιώσει μέσα όταν θα βράσει. Το κόβουμε μία κατά μήκος και μετά έτσι χοντρά κομμάτια. Λοιπόν, θα ψιλοκόψουμε τώρα τη σηκωταριά η οποία έχει κρυώσει τελείως. Αυτό που θα βγάλουμε οπωσδήποτε είναι ο λάριγκας. Αυτό ήταν. Τώρα τα άλλα τα κόβουμε λεπτά. Και τα ωραία τα γλυκάδια εδώ. Έτσι θα το ψιλοκόψουμε όλο. Πάμε τώρα στην εκτέλεση. Θα βάλουμε μια κατσαρόλα στη φωτιά, θα ανοίξουμε το μάτι. Αφού κάψει λίγο η κατσαρόλα θα ρίξουμε μέσα το ελαιόλαδο και το βούτυρο. Μόλις κάψει το λάδι θα προσθέσουμε μέσα τη σηκωταριά. Θα σοτάρουμε για 3, 4, 5 λεπτά να πάρουν λίγο χρώμα. Θα ρίξουμε λίγο πιπέρι, το υπόλοιπο μετά. Αφού έχει σοταριστεί η σκοταριά θα προσθέσουμε το ξερό κρεμμύδι και το χλωρό. Θα αφήσουμε το κρεμμύδι να μαραθεί ανακατεύοντας κάπου. Αφού έχει μαραθεί και το κρεμμύδι θα σβήσουμε με το λευκό κρασί. Θα αφήσουμε να εξαρμιστεί το αλκοόλ για 1 λεπτό 2. Θα προσθέσουμε τώρα το ζωμό στον οποίο βράσαμε τη σκοταριά. Θα προσθέσουμε και άλλο τόσο νερό.
Θα ρίξουμε μέσα το μαϊντανό και το μισό άνηθο. Αν χρειαστεί στην πορεία θα προσθέσουμε λίγο νερό ζεστό ακόμη. Έτσι, αναλογίες ποσότητα υλικών πάντα στην καρτέλα που θα ακολουθήσει και στην περιγραφή του βίντεο. Αλλά από ό,τι βλέπω θέλει και άλλο νερό, αλλιώς θα μας βγει πολύ πηχτή. Οπότε προσθέτω προκαταβολικά ακόμη 500 ml, μισό λίτρο. Το έκανα μισό-μισό, με ζωμό και νερό. Τώρα μου φαίνεται καλύτερη η υφή της. Θα την αφήσουμε να βράσει για μισή ώρα σκεπασμένη. Έχει βράσει για μισή ώρα ακριβώς. Οσχομυρίζει Πάσχα. Λοιπόν, στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε αλάτι. Αλάτι όσο χρειάζεται. Μπορούμε να ρίξουμε και μετά λιγάκι. Θα ρίξουμε ακόμη λίγο πιπέρι, φρεσκοτριμμένο πάντα. Και από αυτό μπορούμε να προσθέσουμε στο πιάτο μας μετά. Θα προσθέσουμε το ρύζι. Θα το ανακατέψουμε, να μην κολλήσει το ρύζι στον πάτο. Και ήρθε η ώρα να ρίξουμε τα μαρούλια. Τα μαρούλια δεν θέλουν πολύ βράσιμο, ίσα ίσα λίγο να ζεματιστούν. Τώρα θα βράσουμε ώσπου να μαλακώσει το ρύζι, περίπου στα 12 λεπτά. Θα σκεπάσουμε και σε λίγο τα μαρούλια θα κάτσουν. Στο σημείο αυτό η μαγειρίτσα είναι έτοιμη. Θα την κατεβάσουμε από τη φωτιά και θα την αφήσουμε στην άκρη. Όταν γυρίσετε από την Ανάσταση, τότε θα την αυγοκόψετε. Θα τη βάλετε να πάρει μία μικρή βράση και θα την αυγοκόψετε και θα τη σερβίρετε φρέσκο αυγοκομμένη. Αυτό τώρα που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να δοκιμάσουμε πώς είναι στο αλάτι. Κατά τα άλλα έχει βράσει και το ρύζι, δεν έγινε πιλάφι, έγινε σούπα. Έτσι τη θέλουμε τη μαγειρίτσα, σούπα. Ό,τι πρέπει. Εγώ τώρα θα την αυγοκόψω για να δείτε και αυτήν την διαδικασία. Λοιπόν, σβήνω το μάτι προς το παρόν. Θα χωρίσουμε τους κρόκους από τα σπράδια. Θα χτυπήσω το ασπράδι σε μαρέγκα. Θα του ρίξω μία τσιμπιά αλάτι. Μπορείτε να χτυπήσετε και με το σύρμα, μόνο που θα σας πάρει περισσότερο χρόνο, ή με το μίξερ χειρός. Τέλειο. Θα χτυπήσουμε και τους κρόκους λίγο. Θα ρίξουμε τους κρόκους στο ασπράδι. Και θα τους ενσωματώσουμε απαλά για να μην χάσουμε τον όγκο. Θα προσθέσουμε τώρα μέσα το χυμό από 2 λεμόνια έβαλα εγώ. Εσείς βάλετε όσο νομίζετε. Έτσι σιγά σιγά ανακατεύοντας για να μην χάσουμε τον όγκο όπως είπαμε. Και τώρα θα αυγοκόψουμε τη μαγειρίτσα όπως αυγοκόβουμε και την κοτόσουπα, δεν είναι τίποτα. Θα πάρουμε τώρα από εδώ ζωμό και θα τον ρίξουμε μέσα στο αυγό λίγο ανακατεύοντας για να ανεβάσουμε τη θερμοκρασία του αυγού χωρίς να μας κόψει. Είμαστε εντάξει. Τώρα το ρίχνουμε αυτό όλο μαζί στην κατσαρόλα. Θα την αναταράξουμε
Θα το ανακατέψουμε ελαφρά, να πάει παντού το αυγό. Τώρα θα προσθέσουμε και τον υπόλοιπο άνηθο. Εμένα μου αρέσει ο άνηθος πάρα πολύ. Εσείς μπορείτε να βάλετε λιγότερο. Πάντα μπορείτε να κάνετε τις δικές σας αλλαγές σε οτιδήποτε συνταγή σας δίνω. Εγώ κάνω πάντα προτάσεις δικές μου. Εσείς φέρτε τη συνταγή στα μέτρα σας. Αυτή είναι η δική μου εκδοχή. Η μαγειρίτσα μας είναι έτοιμη. Θα την αφήσουμε τώρα να γίνει το πάντρεμα των γεύσεων για 15 λεπτά και θα σερβίρουμε. Για πάμε να σερβιριστούμε. Αυτό που εγώ τώρα θα προσθέσω για μένα είναι μαύρο πιπέρι. Φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι. Και όταν θα δοκιμάσω, αν χρειαστεί, και λίγο λεμόνι επιπλέον. Που νομίζω όμως ότι 2 λεμόνια θα ήταν αρκετά. Για να κάνουμε και μία μικρή δοκιμή. Τέλεια, τέλεια. Ωραία δεμένη, χωρίς κάποια πικτικά, χωρίς corn flour, χωρίς αλεύρι. Έχει πήξει φυσιολογικά. Είναι και στο λεμόνι ακριβώς, είναι και στο πιπέρι ακριβώς. Έχει τέλεια γεύση, κατά εμέ. Και από ό,τι είδατε δεν είναι και τόσο δύσκολη να τη φτιάξετε. Καλό Πάσχα φίλοι μου, και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.